Η σωστή λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος του οργανισμού είναι πολύ σημαντική για την αποτροπή εμφάνισης επικίνδυνων νοσημάτων και τη μακροζωία. Παρακολουθήστε στο βίντεο τον τρόπο που ο οργανισμός μας παράγει άμυνες κατά των νόσων. Το δέρμα που προστατεύει τα ευαίσθητα εσωτερικά όργανα από τους εισβολείς, το ανώτερο αναπνευστικό σύστημα που φιλτράρει τον εισπνεούμενο αέρα και τα πεπτικά ένζημα του στομάχου που καταστρέφουν τους εισβολείς που εισέρχονται στο σώμα μαζί με τα ωφέλιμα συστατικά των τροφών, αποτελούν τις πρώτες γραμμές άμυνας του οργανισμού μας. Η ικανότητα του οργανισμού να αντιστέκεται σε εξωτερικούς εισβολείς περιλαμβάνει την ειδική και τη γενική ανοσία. Η γενική εγγενής ανοσία αφορά τη γενική ικανότητα του ανοσοποιητικού συστήματος να εξουδετερώνει τους παθογόνους παράγοντες. Βασικό ρόλο στην εγγενή ανοσία έχουν τα ουδετερόφυλλα και τα μονοπύρηνα του αίματος, καθώς και τα μακροφάγα των ιστών. Τα ιστικά μακροφάγα είναι μόνιμα καθυλωμένα κύτταρα στους ιστούς με ικανότητα φαγοκυτάρωσης. Κάτω από ειδικές συνθήκες είναι δυνατή η μετανάστευσή τους. Ιδιαίτερα πλούσιο σε ιστικά μακροφάγα είναι ο λεμφικός ιστός που εδράζεται στους λεμφαδένες, τις αμυγδαλές, σχηματισμούς του εντέρου και άλλων περιοχών. Ιδιαίτερα πλούσιο σε ιστικά μακροφάγα είναι και το ύπαρ, με αποτέλεσμα μια πληθώρα μικροβίων που περνούν με τις στροφές στην πηλαία κυκλοφορία του ύπατος να καταστρέφονται πριν περάσουν στη συστηματική κυκλοφορία. Η ειδική ανοσία αφορά την ιδιαίτερη ικανότητα του οργανισμού να αναπτύσσει ειδική αναμνηστική ανοσία έναντι ορισμένων παθογόνων αιτιών. Βασικοί συντελεστές της ειδικής ανοσίας είναι τα λεμφοκύτταρα που παράγονται στο λεμφικό ιστό. Τα ειδικά αντισώματα και τα ειδικά ευαισθητοποιημένα λεμφοκύτταρα έχουν σημαντικό ρόλο στην ανοσολογική μνήμη, στην οποία οφείλεται η ανοσία που αναπτύσσει ο οργανισμός έναντι ορισμένων παθογόνων μικροοργανισμών μετά τη λίμωξη. Τέλος, το συμπλήρωμα είναι ένα σύστημα ανενεργών ενζύμων του αίματος, το οποίο αποτελεί γέφυρα εγγενούς ειδικής ανοσίας. Ενεργοποιεί μηχανισμούς γενικής και ειδικής ανοσίας και ενεργοποιείται από παράγοντες που μετέχουν στη γενική και ειδική ανοσία.